μεταμορφώνεται σε ταύρους. Κατά αποκλειστικότητα, Team Orange. Σε μια ταυρομαχία τελείως διαφορετική, με δύο ταύρους με πολλά άλογα μέσα τους. Και ένα ταυρομάχο ατρόμητο. Πάμε να ακούσουμε ένα όλε. Πάμε! Όλε! Τι ταύρος είναι αυτός. Άλλο ένα. Όλε! Λοιπόν, στις ταυρομαχίες σηκωνόμαστε όρθιοι. Όλοι όρθιοι. Για πάμε! Όλε! Αλλά έχω δώσει. Τι έγινε? Οι ταύροι είναι... Έχουν εξισπωθεί. Δεν θέλουν να είναι οι ταύροι. Θέλουν να είναι η ώρα της τύπης που ξέρει και που έχετε αγαπήσει. Οι μοναδικοί τρίτες. Καλύτεροι σε όλο τον κόσμο. Orange Team. Θέλουν να είναι οι τρίτες που αγαπήσατε. Γι' αυτό πρέπει να φύγει τώρα. Τώρα πρέπει να φύγει ο ταυρομάχος. Φύγε ταυρομάχε! Φύγε ταυρομάχε! Και δείξε μας τώρα η Orange Team τι μπορεί να κάνει. Νόμους και κόμμα κούμπο και Ναότος ο Ενάγκα. Για σας σήμερα εδώ. Δίνω την καλύτερη παράσταση. Θα δούμε τώρα το cool down lap. Να ψήξουμε λίγο τα μοτέρ, περνά από μπροστά σας. Θα έχετε την ευκαιρία να τους δείτε έξω από το αυτοκίνητο. Θέλω να τους χειροκροτήσουμε γιατί είναι οι πατέρες του drift. Είναι αυτοί που καθιέρωσαν το πρωτόκολλο, αυτοί που καθιέρωσαν το δεσμό του drift παγκόσμια. Από πολύ μακριά από την Ιαπωνία, κυρίες και κύριοι, η Team Orange, δική σας. Απολαύτε τους! Αυτό είναι η καλύτερη ομάδα σε όλο τον κόσμο. Το Ενάγκα Κουμακούμπο. Σίγουρα. Σιγά έχουμε την ευκαιρία να τους δούμε σε ένα απόλυτο συντονισμένο και συγχρονισμένο χώρο. Θα το πούμε μεταφορικά με τα αυτοκίνητα. Προσέξτε μια λεπτομέρεια που υπάρχει πάντα. Τα αυτοκίνητα είναι πάντα σε παράλληλη διάταξη. Αυτό είναι το καταπληκτικό και όλα γίνονται στον πόντο. Πάμε να τους απολαύσουμε. Ένα χειροκρότημα για να ξεκινήσουν. Πάμε! Team Orange λοιπόν. Με Nissan Silvia 15 προσφορά της Atlas Speedway στην Κύπρο. Την πρώτη πίστα στην Κύπρο. Από Κύπρο έρχονται αυτά τα S15 τα Silvia. Τα φάστα τα οδηγούν η Team Orange. Μοναδική, φοβερή, απόλυτη. Χειροκρότημα! Κερκίδα 2. Να πούμε ότι τα αυτοκίνητα είναι μια παροχή προσφοράς της Atlas Speedway. Από την Κύπρο, σε ευχαριστούμε πολύ. Κοιτάξτε πόσο κοντά είναι. Θα πάστε τους στην ακρίβεια ταχύτητα. Προσέξτε τα αυτοκίνητα που είναι πάντα σε παράλληλη διάταξη. Αυτό είναι το μαγικό αυτής της στοιχείας. Είμαστε έτοιμοι για να ακούσουμε ένα χειροκρότημα. Και πάμε! Θέλετε να δείτε κι άλλο! Κάρισμα! Θέλετε κι άλλο, φωνάξτε! Πάρτε κι άλλο! σας! Αυτό είναι! Απόλυτη! Atlas Speedway! Την ευχαριστούμε θερμά για τα αυτοκίνητα! Πραγματικά. Είμαι κανένας τίποτε!
Για να ακούσω το χειροκρότημα. Να δούμε κι άλλο ένα. Είδατε τι γίνεται. Όταν θέλει το πίστα το παρά. Είναι στο πόντο. Όλα παίζονται. Είναι το απόλυτο κουίντρι. Είναι η ομάδα που μας έχει βάλει στο κατά καλά κοντρί. Μας έχει δείξει τον δρόμο. Team Orange, μοναδική. Το χειροκρότημά σας παρακαλώ. Το αξίζουν. Είναι η πιο τέλεια συντονισμένη και συγχρονισμένη οδηγή. Δεν υπάρχει αυτό πουθενά. Μόνο ένας τι μπορεί. Τόσο πολλά. Απίστευτη. Απίστευτη πραγματικά. Να μουσική και Μακούμπο. Να το Σουενάκα. Η καλύτερη, το καλύτερο. Είναι η ώρα αυτή. Θέλω όμως τώρα και ένα ζεστό χειροκρότημα για τον Sleepy, τον ταυρομάχο, που δεν είναι ταυρομάχος, είναι ο μάνατζερ της ομάδας και αυτός διοργανώνει και συντονίζει τα πάντα. Ένα ζεστό χειροκρότημα και για τα πληρώματα αλλά και για τον Sleepy και να δείξουμε ότι εδώ στην Ελλάδα ξέρουμε να εκτιμάμε τους διεθνείς οδηγούς. Team Orange, κυρίες και κύριοι. Τη Μακούμπο, Σουενάκα και Sleepy. Κοίτα άλλο! Καταπληκτική. Συγχαρητήρια σου, Μάκης. Είναι ακροβάτες είναι εσύ. Τι μόρα λοιπόν! Απίστευτη! Η καλύτερη όλων.